Η ανακάλυψη των ερειπίων της αρχαίας Ολυμπίας στα μέσα του 19ου αιώνα και ο βαρόνος Pierre de Coubertin, ο οποίος μετά τη λήξη του Γαλλοπρουσικού πολέμου οραματίστηκε τη συναδέλφωση των λαών και την αναμέτρηση της νεολαίας σε αθλητικούς στίβους και όχι σε πεδία μάχης, αποτέλεσαν το έναυσμα για την αναβίωση των Ολυμπιακών Αγώνων. Η πόλη που επελέγη για την πραγματοποίηση των πρώτων σύγχρονων αγώνων ήταν η πρωτεύουσα της χώρας που τους γέννησε, η Αθήνα, η οποία τους αγκάλιασε με θέρμη, αν και η ανάθεση συνέπεσε με μια ιδιαίτερα δύσκολη συγκυρία. Μόλις τον Δεκέμβριο του 1893, η κυβέρνηση του Χαριλάου Τρικούπη είχε κηρύξει πτώχευση. Οι αγώνες που έγιναν στο Καλλιμάρμαρο, η ανακαίνιση του οποίου πραγματοποιήθηκε με χορηγία του μεγάλου ευεργέτη Γεωργίου Αβέροφ, ήταν το κορυφαίο μέχρι τότε αθλητικό γεγονός παγκοσμίως, συγκεντρώνοντας αθλητές από 14 χώρες και περισσότερους από 80.000 ενθουσιώδεις θεατές. Ο φιλόλογος ελληνιστής Μισελ Μπρεάλ είχε την έμπνευση της αναβίωσης της διαδρομής που πραγματοποίησε ο θρυλικός Φιδιππίδης για την αναγγελία της νικηφόρας έκβασης της μάχης του Μαραθώνα. Σκοπός του Μπρεάλ ήταν να αποτίσει φόρο τιμή στους Έλληνες, οι οποίοι ανέκοψαν την προέλαση των Περσών. Ο Μισελ Μπρεάλ, ο οποίος μάλιστα είχε υποτιμήσει την απόσταση, έπεισε το φίλο του Pierre de Coubertin να εισηγηθεί στα μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής και να συμπεριλάβουν το αγώνισμα που έμελε να εξελιχθεί στην κορυφαία και πιο συγκινητική στιγμή όλων των νεότερων Ολυμπιακών Αγώνων. Η είσοδος των μαραθωνοδρόμων στο στάδιο και η κίνησή τους προς το σημείο τερματισμού συμβολίζει την ολοκλήρωση της μάχης και τιμάται έντονα από το πλήθος. Το κύπελο που εμπνεύστηκε και αθλοθέτησε ο Μισελ Μπρεάλ, το παρισιακό κομψοτέχνημα, όπως αναφέρεται στον τύπο της εποχής, φέρει την επιγραφή «Ολυμπιακοί αγώνες 1896, Μαραθώνων Άθλων, έδωκεν Μιχαήλ Μπρεάλ» και κοσμείται από παράσταση πτηνών υπταμένων και φυτών υδροβίων, μια αναφορά στα γνωστά από την αρχαιότητα έλη της πεδιάδας του Μαραθώνα και στην ιστορική μάχη. Η μορφή του τροπαίου πιθανολογείται ότι έχει αφετηρία τα Ηράκλεια που διεξάγονταν στην περιοχή με έπαθλο μια αργυρή φιάλη. Δεν παραβρέθηκε στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 1896 για να παραδώσει ο ίδιος όπως ήθελε το έπαθλο στον νικητή. Ωστόσο, φρόντισε να στείλει το κύπελο στη Γαλλική Σχολή Αθηνών, ο διευθυντής της οποίας το παρέδωσε στην Επιτροπή των Ολυμπιακών Αγώνων. Παρακολουθούσε τις εξελίξεις από τα τηλεγραφήματα του Προέδρου της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής, Δημητρίου Βικέλα. Το Μάρτιο του 1896, λίγο πριν την έναρξη των αγώνων, στέλνει στο Βικέλα επιστολή, όπου μεταξύ άλλων αναφέρει: «Αγαπητέ φίλε, μη δυνάμενος ατυχώς να στέψω αυτοπροσώπως τον νικητή του μαραθωνίου δρόμου, στέλνω μακρόθεν προς αυτόν τα εγκάρδιά μου συγχαρητήρια. Αγνοώ οποίας εθνικότητος θα είναι, αλλά ιονδήποτε το γένος του, τον προσαγορεύω ως αντιπρόσωπον της ελληνικής παραδόσεως». Το ελληνικό κοινό και πολλοί Έλληνες αθλητές έβλεπαν το μαραθώνιο ως το άθλημα το ελληνικό, τον ελληνικό αγώνα όπως τον έλεγαν, και πάρα πολλοί ήθελαν να συμμετάσχουν στον πρώτο μαραθώνιο στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Οι Έλληνες, αποφασισμένοι να διακριθούν στο νέο αγώνισμα του μαραθωνίου, διοργάνωσαν προκριματικούς αγώνες για την επιλογή των αθλητών που θα συμμετείχαν. Επικεφαλής των διοργανωτών ήταν ο συνταγματάρχης Παπαδιαμαντόπουλος, που έτυχε να είναι διοικητής του Σπύρου Λούι κατά τη στρατιωτική του θητεία. Ο Παπαδιαμαντόπουλος θυμόταν τη μεγάλη αντοχή του νεαρού Νερουλά από το Μαρούσι και επέμεινε στη συμμετοχή του. Στον αγώνα έλαβαν μέρος 17 αθλητές από τους 25 που ταξίδεψαν μέχρι το Μαραθώνα. Από τους 17 που προέρχονταν από 5 χώρες, τερμάτισαν οι 10. Στον αγώνα δόθηκε πολύ ταχύς ρυθμός από τον νικητή των 1500 μέτρων, Γάλλο Αλμπέν Λεγμουζιό, ο οποίος μπήκε επικεφαλής από νωρίς, καλύπτοντας μάλιστα τα πρώτα 19 χιλιόμετρα σε μία ώρα. Από την αρχή της κούρσας ακολουθούσαν ο Αυστραλός Edwin Flack και ο Αμερικανός Arthur Blake, που διατήρησαν αυτές τις θέσεις μέχρι το 23ο χιλιόμετρο, οπότε ο Αμερικανός εγκαταλείπει. Ο Λούις, που γνωρίζει καλά τη διαδρομή, κάνει δρόμο αναμονής και βρίσκεται στην 5η θέση, 2 χιλιόμετρα πίσω από τον ακόμη προπορευόμενο Γάλλο, που εξαντλεί τις δυνάμεις του στο 32ο χιλιόμετρο και αφήνει το Φλακ στην 1η θέση. Η τακτική και η αντοχή του Λούι εξουδετερώνει τον Αυστραλό περίπου 3 χιλιόμετρα πριν τον τερματισμό. Και περίπου 3 χιλιόμετρα πριν το τέλος του αγώνα, πέρασε πρώτος και
Εκείνη τη στιγμή έγινε και γνωστό στο στάδιο ότι πρώτος ήταν ένας Έλληνας και δημιουργήθηκε ήδη ένα μεγάλο κύμα ενθουσιασμού. Ο Σπύρος Λούις τερματίζει σε 2 ώρες 58 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα, με δεύτερο το Χαρίλαο Βασιλάκο και τρίτο τον Ούγγρο Γκούλα Κέλνερ και περνάει οριστικά στη σφαίρα του μύθου. Να πως περιγράφει ο ίδιος ο Σπύρος Λούις τα τελευταία λεπτά του μαραθωνίου. «Μόλις προσπέρασα τον Αυστραλό, λύθηκαν τα πόδια μου. Από το γρήγορο ρυθμό όμως, οι δυνάμεις μου άρχισαν να με εγκαταλείπουν. Όχι, είπα. Αν σταματήσω, θα ρεζιλευτώ στην Ελένη και στους δικούς μου. Θα κρατηθώ. Θα νικήσω για να εψωθεί η γρανόλευκη και να ακουστεί ο ύμνος μας». Και άρχισα να ψέλνω τον εθνικό ύμνο, συγχρονίζοντας τη μουσική στο ρυθμό του τρεξίματός μου. Μπαίνω στο στάδιο. Γίνεται χαλασμός. Άλλοι κλαίνε, άλλοι φωνάζουν, χειροκροτούν, σίουν οι άντρες τα καπέλα και οι γυναίκες τα μαντήλια. Ξαφνικά, οι πρίγκιπες με σηκώνουν στους ώμους και με πάνε στο βασιλιά. Τον είδα να τρέχουν τα δάκρυά του και να φωνάζει αντάμα με τον κόσμο ρυθμικά. Είναι Έλλην. Είναι Έλλην. Ο Μισελ Μπρεάλ, συνοδευόμενο από κλάδο ελέας, μετάλλιο, αρχαίο βάζο προσφερόμενο από τον καθηγητή Λάμπρου και τιμητικό δίπλωμα από το βασιλέα, βρίσκεται πλέον στα χέρια του νικητή του πρώτου μαραθωνίου, αλλά και στη συνείδηση και την καρδιά ολόκληρου του έθνους.